Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα στην πρωινή μου παρέα. Τι θα κάνουμε σήμερα? Μια μοναδική, πρωτότυπη και άκρος καλοκαιρινή τσάντα. Πέστε μου ότι δεν είναι υπέροχη. Είναι μοναδική, είναι τελείως πρωτότυπη. Λοιπόν, τα υλικά της είναι πολύ εύκολο, το αγαπημένο μας χοντρό σωληνωτό, το ξέρετε. Λοιπόν, τι θα χρειαστούμε τώρα? Θα χρειαστούμε ένα ζευγαράκι μπαμπούχερουλάκια, μία κλωστούλα ισχυρή, μία σουστίτσα, ένα ταμπελάκι handmade, 35 εκατοστά φοδρούλα και προαιρετικά θα υπάρχουν και αυτά τα διακοσμητικούλια, τα οποία είναι μέχρι εξαντλήσεως των αποθεμάτων ανάλογα με το χρώμα που θα παραγγέλνουμε. Θα σας λέω εγώ αν ταιριάζει κάτι ή δεν ταιριάζει και αν υπάρχουν σε επάρκεια, έτσι. Λοιπόν, οπότε προσπαθήστε όσο δυνατόν συντομότερα, αποφασίσετε να τη φτιάξετε μέχρι να εξαντληθούν. Μετά θα αργήσουν να έρθουν. Αυτό είναι το κακό. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα την κάνουμε. Είναι πάρα πολύ εύκολη. Με τα χεράκια μας. Ούτε βελόνι, ούτε βελονάκι, ούτε τίποτα. Και έτοιμη, μη σας πω τώρα σε 3 ώρες, να πω σε ένα απόγευμα που πολύ είναι. Έτσι. Τελειώνει αυτή η τσάντα σε ένα απόγευμα, άνετα. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα τη φτιάξουμε. Τι έκανα εδώ? Το γύμνωσα λίγο, το τράβηξα πίσω και έκοψα ένα κομμάτι γύρω στα 4 με 5 δάχτυλα. Έτσι, λοιπόν, τι κάνω λοιπόν? Κάνω ένα κομπάκι. Δεν μας νοιάζει να πάει λίγο πιο πάνω, προσέξτε με. Το δένω εγώ και μετά το τραβάω και το φέρνω στο σημείο που θέλω εγώ. Εκεί, στο λεπτό σημείο, έτσι. Το σφίγγουμε γιατί μετά θα το ξεσφίξουμε στο τέλος και θα το ράψουμε αυτό ώστε να μην έχει καρουμπαλάκι μέσα, έτσι. Λοιπόν, και ξεκινάμε να κάνουμε τους πόντους μας. Και πάμε, κάνουμε την πρώτη μας στυλίτσα. Τραβάμε λίγο, το στρώνουμε, έτσι. Εκεί, αυτή είναι η πρώτη. Πάμε να κάνουμε τη δεύτερη. Με την ίδια ένταση πάντα, έτσι. Πάμε να κάνουμε την τρίτη. Την τέταρτη. Αυτά να βγαίνουν περίπου το ίδιο, έτσι. Την πέμπτη. Έκτη. Πήραμε και αυτά μαζί. Λοιπόν, και μία έβδομη και άλλη μία όγδοη. Λοιπόν, μόλις φτάσουμε λοιπόν στις 8 θηλίτσες, πάμε να τις μετρήσουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 θηλίτσες. Τι κάνουμε λοιπόν? Παίρνουμε το νηματάκι που έρχεται από το κουβάρι μας. Το περνάμε μέσα από εδώ. Το τραβάμε αρκετά και το περνάμε μετά μέσα από τον τελευταίο μας πόντο. Εδώ λοιπόν βάζουμε ένα μανταλάκι για να ξέρουμε ότι αυτός ήταν ο πρώτος μας πλεγμένος πόντος. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο. Τραβάμε αρκετά και πάμε και το περνάμε μέσα από εδώ. Τραβάμε εκεί. Λοιπόν, στον τρίτο. Εδώ και το περνάμε από μέσα. Θέλω λίγο να είναι τραβηγμένο αυτό για να μην μας φίξει τσάντα, έτσι. Λοιπόν, πάμε λοιπόν χαλαρά. Όλοι οι πόντοι πρέπει να είναι χαλαροί. Εκεί. Λοιπόν, πάμε. Μέχρι να φτάσουμε στο τέλος. Τραβάμε εκεί. Βλέπετε, να είναι τόσο. Εκεί. Το περνάμε από μέσα μέχρι να φτάσουμε στην άκρη. Πάμε μέχρι την άκρη. Εκεί. Τραβάμε και λίγο αυτό που μας φύγει. Λοιπόν, αυτό μέσα από εδώ. Τραβάμε. Βλέπετε. Λοιπόν, και πάμε τώρα στον τελευταίο μας πόντο. Προσέχουμε μας φύγει το καρουμπαλάκι που κάναμε. Τραβά εκεί. Και το περνάμε και αυτό μέσα από εδώ. Και έχουμε τελειώσει λοιπόν τη μία πλευρά της τσάντας μας. Τώρα πάμε αντίθετα. Δηλαδή πάμε να πιάσουμε πόντο εδώ μέσα. Για να κάνουμε το ίδιο από αυτή την πλευρά. Φτάσαμε στη γωνίτσα. Πάμε τώρα. Γυρνάμε έτσι, κρατάμε τον κόμπο μας, μη μας φύγει και πάμε στην αντίθετη πλευρά, εδώ. Τραβάμε πάλι και το περνάμε μέσα από εδώ. Τραβάμε πάλι. Εκεί. Να είναι περίπου τόσο, έτσι. Λοιπόν, στο επόμενο. Από την αντίθετη πλευρά τώρα, έτσι. Τραβάμε,
τόσο, το περνάμε από μέσα. Δεν θέλω να μου το σφίγγετε, δεν θέλω να μου το σφίγγετε. Έτσι, περίπου όσο είναι το δάχτυλό μας, περίπου. Με την ίδια ένταση με ενδιαφέρει να το κάνετε και όχι σφιχτά. Εκεί το περνάμε από μέσα. Τραβάμε για να φτάσουμε εκεί που το θέλουμε. Εκεί. Εδώ. Από μέσα. Εδώ. Από μέσα πάλι. Εκεί. Εδώ. Εκεί. Ωραία. Βλέπετε. Δεν είναι πάρα πολύ. Είναι πιο εύκολο από το άλλο σχέδιο, αλλά είναι πανέμορφο. Δηλαδή ας το κάνουμε κι αυτό. Γιατί κάνουμε συνέχεια το εκείνο. Ας κάνουμε και λίγο διαφορετικό. Λοιπόν, εδώ. Πάμε εδώ. Τώρα στρίβουμε. Λοιπόν, το περνάμε από μέσα και συνεχίζουμε με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Τώρα ξεκινάει η άλλη σειρά. Δηλαδή, εδώ που θα μπούμε τώρα και θα το περάσουμε από μέσα, θα βάλουμε πάλι το μανταλάκι μας. Να ξέρουμε ότι εδώ ήταν ο πρώτος πόντος μας. Και συνεχίζουμε με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, γύρω. Εγώ θα προχωρήσω, θα το κάνουμε παρέα. Προχωρήστε μου λιγάκι να δείτε τι ωραίο που βγαίνει. Λοιπόν, ολοκληρώσαμε. Είδατε πόσο εύκολο είναι. Μη μου πείτε ότι κάνατε παραπάνω από 2 ώρες να τη φτιάξετε. Δεν θα το πιστέψω. Λοιπόν, φτάσαμε στην τελευταία μας σειρά. Έχει περισσέψει, θα να σας το δείξω, αυτό εδώ το κομμάτι, το οποίο δεν φτάνει για γύρω-γύρω, αλλά υπάρχουν τώρα 2 τεινά. Ή το βάζουμε μέσα, το στερεώνουμε και το ράβουμε και μας περισσεύει αυτό, ή μπορείτε, αν θέλετε, να το κάνετε αυτό χερούλι. Δηλαδή να υπάρχει και μακρύ χερούλι εκτός από αυτά που θα βάλουμε. Ό,τι θέλετε εσείς. Εγώ δεν θα το κάνω χερούλι. Θα μου άρεσε να είναι μόνο με τα ξυλάκια. Εάν όμως θέλετε να το βάζετε και σαν μακρύ, μπορείτε να το βάλετε κανονικά. Θα σας δείξω εγώ τώρα. Λοιπόν, εδώ φτάσαμε. Το βλέπετε, είμαστε στο σημείο κάθε φορά που αλλάζαμε σειρά. Το τραβάμε. Λοιπόν, πάμε εδώ. Το περνάμε από μέσα. Εκεί. Ωραία. Και ξανά από εδώ. Λοιπόν, και το στερεώνουμε. Εάν δεν θέλουμε να το κάνουμε χερούλι. Αυτό να σας το δείξω τώρα. Λοιπόν. Να το. Και δεν φαίνεται τίποτα. Το βλέπετε. Έτοιμη η τσαντούλα μας. Εάν θέλετε να το κάνετε χερούλι, το ξαναπερνάτε από εδώ. Το φέρνετε έτσι, όσο μακρύ θέλετε εσείς, έτσι. Και το περνάτε και από εδώ. Και το κάνετε χερουλάκι. Το βλέπετε. Να το χερουλάκι όσο μακρύ θέλετε. Δεν θα το κάνετε πολύ μακρύ. Δεν έχει ελαστικότητα. Δηλαδή, βλέπετε, μέχρι εκεί πάει έτσι κι αλλιώς. Λέτε να τα αφήσουμε. Δεν είναι άσχημο. Λοιπόν, πάμε να το βάλουμε πάνω να το δούμε λίγο. Είναι εκεί. Είναι όμορφο κι έτσι. Τι λέτε, να αφήσουμε 2 χερούλια, ένα μακρύ και ένα κοντό. Ας τα αφήσουμε, αφού το έχουμε. Ωραία. Οπότε, τι κάνουμε τώρα, εδώ. Πάμε να το ράψουμε εκεί. Λοιπόν, το κόβουμε εδώ, το αδειάζουμε και το ράβουμε και τελειώσαμε το χερουλάκι. Λοιπόν, κάντε μου αυτό και μετά πάμε να βάλουμε και το ρουξουνάκι που έχουμε αφήσει εδώ μέσα να το ράψουμε και αυτό για να φτιάξουμε τη φοδρούλα. Έτσι. Και πάμε τώρα να στερεώσουμε. Κοιτάξτε ωραίο που έγινε. Δεν φαίνεται τίποτα και έγινε ένα πολύ ωραίο χερούλι. Γιατί να πήγαινε χαμένο. Λοιπόν, πάμε εδώ τώρα. Παίρνουμε αυτό, το λύνουμε. Για μπορούμε να το ράψουμε. Το λύσαμε. Όπα. Λοιπόν,
Μπαίνουμε εδώ στην τρυπούλα που είναι από πάνω, όχι από κάτω, γιατί θα μου ξυλωθεί. Από πάνω η τρύπα αυτή. Έτσι. Και το τραβάμε, το βάζουμε εδώ και το τραβάμε μέσα. Να το βλέπετε τι ωραίο. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Τραβάμε. Και το φέρνουμε εδώ για να μας δίνει χέρι. Ένα λεπτό να το στρώσουμε όμως, εκεί. Λοιπόν, παίρνουμε το πανάκι για να μας δίνει χέρι τώρα και το ράβουμε εκεί που είχαμε ράψει το τελείωμά μας. Το βλέπετε εδώ. Έτσι κι αλλιώς θα βάλουμε φοδρούλα μέσα. Εκεί το ράβουμε για να μπορούμε να το ράψουμε εύκολα. Λοιπόν, πάμε να το ράψουμε. Εκεί, πάνω στο άλλο. Πολύ προσεκτικά και πολύ καλά. Γιατί αυτό θα μας στερεώσει μετά όλη μας την τζαντούλα. Έτσι, λοιπόν. Πάμε να το ράψουμε καλά και ανοίγω να βάλουμε τη φοδρούλα, μετρήσουμε μάλλον τη φοδρούλα, έτσι, για να τη ράψουμε στα πλάγια και να τη βάλουμε μέσα να τη ράψουμε. Να είναι περιποιημένη η τσαντούλα μας. Λοιπόν, η τσάντα μας είναι έτοιμη, παιδιά, κοιτάξτε πάτο. Ίσιο. Κοιτάξτε πάνω, ίσια. Το χερούλι τέλειο. Εν τέλει καλά κάναμε και το φτιάξαμε, έτσι. Υπέροχη. Λοιπόν, πάμε τώρα να μετρήσουμε τη φόδρα. Πώς θα μετρήσουμε για να κόψουμε τη φόδρα. Εδώ είναι ένα μυστικούλι. Λοιπόν, πάμε. Μετράμε στο εσωτερικό, όχι απ' έξω, γιατί θα μας βγει τεράστια. Λοιπόν, μετράμε από εδώ. Καλά, έτσι, γιατί θα τη ράψουμε και λίγο χαλαρούλα, δεν θα το αυτό. Λοιπόν, πάμε μέχρι την άλλη πλευρά. Είναι λοιπόν 30 πόντους, το βλέπετε. Άρα 30 πόντους κόβουμε τη φοδρούλα μας. Και τι ύψος το θέλουμε. Βάζουμε τη μεζουρίτσα μας μέσα εδώ κάτω. Το βλέπετε, βάζω το χεράκι μου. Πόσο έχουμε. Είναι 19. Εμείς όμως, επειδή θα αφήσουμε και λίγο περιθώριο, 22. Λοιπόν, άρα η φοδρούλα μας πρέπει να είναι 30 επί 22. Οκ. Λοιπόν, πάμε να την κόψουμε. Ωραία. 30, θα αφήσουμε και λίγο περιθώριο βέβαια, στα πλάγια. Λοιπόν, 22 και 22 από πάνω, που θα γυρίσει διπλή, 44. Πάμε λοιπόν και σημαδεύουμε στο 44. Σημαδέψαμε. Λοιπόν, και πάμε τώρα στο 32. Πού είναι το φάρδος. Έχουμε αφήσει και τα περιθώρια ραφής. Ένα πόντο από εδώ και ένα από εκεί. Και πάμε στο 32. Λοιπόν, και το κόβουμε. Έτοιμη φοδρούλα μας. Τι κάνουμε. Να κοιτάμε εμείς την καλή πλευρά. Το διπλώνουμε έτσι. Καλά. Και βάζουμε εδώ περίπου ένα πόντο μέσα τις καρφιτσούλες μας. Πολύ εύκολα πράγματα. Και για αυτούς που δεν ξέρουν να ράβουν, δεν είναι τίποτα. Λοιπόν, εκεί και το ίδιο πάμε να κάνουμε και από την άλλη πλευρά. Λοιπόν, ωραία. Το πάνω δεν το πειράζουμε γιατί θα το γυρίσουμε ανάλογα μόλις το βάλουμε μέσα στην τζαντούλα μας. Θα δούμε πόσο χρειάζεται να το γυρίσουμε από πάνω εκείνη τη στιγμή, έτσι. Οπότε πάμε να βάλουμε εδώ. Και τι θέλω να μου κάνετε τώρα. Απλά πράγματα. Θα μου ράψετε αυτό και αυτό. Και ανοίγω να τη βάλουμε μέσα στη τζαντούλα μας. Λοιπόν, μια πονηρίτσα. Το βάλα μέσα. Έβαλα το χεράκι μου να δω πόσο ύψος θέλω να έχει η φοδρούλα. Και έβαλα εδώ μία καρφιτσούλα. Για να μην βασανίζομαι λοιπόν και το κάνω γύρω-γύρω μετά. Τι κάνω τώρα. Τη βγάζω έξω. Κοιτάω πόσο θέλω να μπω μέσα και βάζω τις καρφιτσούλες μου κέντρα. Δηλαδή κέντρο εδώ για να την έχω έτοιμη να τη ράψω, να μην βασανίζομαι μέσα. Εκεί. Και από εδώ. Τώρα ξέρω πόσο θέλω να γυρίσω. Εκεί. Καταλάβατε τι κάναμε τώρα. Πονηριά. Λοιπόν, εδώ. Πάμε τώρα να τη βάλουμε μέσα, να μεταφέρουμε τις καρφιτσούλες και τελείωσε. Έτσι. Μάλλον όχι, ανάποδα τις βάλαμε. Να τις βάλουμε από εδώ καλύτερα για να μπορούμε να τις βάλουμε κατευθείαν. Ακόμη καλύτερα, Ναι, να τις έχουμε έτοιμες. Ωραία. Τέλεια. Εκεί. Ωραία. Και πάμε τώρα να τη βάλουμε μέσα
και να τελειώνουμε. Πάμε να τη βάλουμε μέσα. Εκεί. Το χώνουμε μέσα. Πάμε εδώ που θέλουμε να τη ράψουμε, γιατί θα τη ράψουμε πάνω-πάνω, θα τη ράψουμε εδώ, σε αυτά τα καρουμπαλάκια, εδώ, έτσι. Οπότε πάμε εδώ τώρα, βάζουμε την πρώτη καρφιτσούλα. Καλά. Εκεί, μπήκε. Όχι, δεν μπήκε, θα μπει. Εκεί, ωραία, μπήκε. Πάμε από την άλλη, να βάλουμε και την άλλη καρφιτσούλα, την οποία έχουμε αφήσει ανάποδα, αλλά δεν πειράζει, θα την ισιώσουμε. Εκεί. Τη βάλαμε και από εδώ. Έπιασε, ωραία. Πάμε και εδώ. Τη βάζουμε και εδώ. Και από εδώ. Ωραία. Και τώρα λοιπόν είμαστε έτοιμοι να ράψουμε γύρω τη φοδρούλα πάνω σε αυτό το καρουμπαλάκι. Εδώ, έτσι. Λοιπόν, μουράβετε, να τι, έχει έρθει ακριβώς στον πάτο. Μουράβετε λοιπόν γύρω τώρα τη φοδρούλα. Άμα τεντώσετε, η φοδρούλα μας είναι ακριβώς, το βλέπετε. Είναι ακριβώς μετρημένη. Οπότε μου τυράβετε γύρω και ανοίγω να βάλουμε τις σούστες μας, τα χερούλια μας και αυτά. Λοιπόν, το ένα χερουλάκι το βάλαμε. Τι κάνουμε για να βάλουμε όμως τα χερουλάκια? Καταρχάς, τραβάμε την τσαντούλα έτσι να ισιώσει τελείως, έτσι, τελείως, και βάζουμε μανταλάκια και μανταλάκια για να ξέρουμε που θα βάλουμε τα χερουλάκια. Ερχόμαστε, λοιπόν, αφήνουμε την τσαντούλα στην άκρη, εκεί, ερχόμαστε εδώ και τι κάνουμε? Παίρνουμε το σταυροκατσάβιδο και εδώ έχει μια βιδούλα και μια μεγάλη τρύπα. Βλέπετε, από αυτή την πλευρά έχει μικρή τρυπούλα. Από εδώ έχει μεγάλη τρύπα. Λοιπόν, και πάμε με το σταυροκατσάβιδο και ξεβιδώνουμε τελείως τις τρυπούλες. Εδώ. Αυτό θα βγει αμέσως. Λίγο ακόμη θέλει και βγήκε. Ωραία. Το αφήνουμε εδώ. Πάμε και από την άλλη. Με τον ίδιο τρόπο ξεβιδώνουμε και από εδώ. Μέχρι να το βγάλουμε και αυτό. Λοιπόν, και πάμε να δούμε τώρα πώς θα βιδώσουμε το χερουλάκι μας. Πάμε εδώ το έχω βιδώσει. Βάζουμε τη βιδούλα, τη χοντρή, εδώ είναι η ψηλούλα. Τη χοντρή βιδούλα την περνάμε εκεί, έτσι. Βάζουμε το χερουλάκι μας εδώ, παίρνουμε τη βιδούλα, την περνάμε μέσα από εδώ, ψάχνουμε να βρούμε την τρυπούλα, εκεί, και ψάχνουμε να βρούμε μετά και την άλλη τρυπούλα από εδώ. Αφού λοιπόν τις βρήκαμε τις δύο τρυπούλες, παίρνουμε ένα ψηλό σταυροκατσάβιδο και αρχίζουμε να βιδώνουμε μέχρι να βιδώσει τελείως, να μην γυρνάει άλλο. Έτσι. Είναι πάρα πολύ εύκολο, δεν είναι τίποτα. Δεν χρειάζεται δηλαδή να φωνάξετε τον άντρα σας, το γιο σας να σας το βιδώσει. Είναι πάρα πολύ εύκολο, να το. Με ένα ψηλό σταυροκατσαβιδάκι θέλει. Βλέπετε, μπήκε μέσα η βιδούλα, σε λίγο θα σφίξει, δεν θα γυρνάει, να το. Δεν γυρνάει άλλο. Και τελείωσε, το βάλαμε και το άλλο χερουλάκι. Να το. Λοιπόν, πάμε τώρα να την ομορφύνουμε. Εγώ θα βάλω ένα τέτοιο εδώ. Αλλά αυτά τα διακοσμητικούλια είναι μέχρι εξαντλήσεως των αποθεμάτων. Οπότε, αν θέλετε βιαστείτε για κάθε χρώμα τσαντούλα, θα σας διαλέγω και κάποιο που να ταιριάζει με αυτό, έτσι. Αλλά όσο υπάρχουν, γιατί μετά θα αργήσουν να έρθουν, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να τις στολίσουμε. Λοιπόν, και κάτι που δεν σας είπα προηγουμένως βέβαια και έπρεπε να σας το πω, αυτό είναι προαιρετικό. Όποιος θέλει το βάζει, όποιος θέλει δεν το βάζει. Αν θέλετε όμως να το βάλετε, λίγο σύντομα, γιατί αυτά είναι μέχρι εξαντλήσεως των αποθεμάτων. Έτσι, αυτό θα είναι προαιρετικό μες στο kit. Λοιπόν, πάμε τώρα, έχουμε βγάλει τη σουστίτσα μας και θα βάλουμε μία σουστίτσα, να την πιάσουμε, μία σουστίτσα από εδώ και μία σουστίτσα από εκεί, τις οποίες θα ράψουμε για να κλείνει η τσαντούλα μας και να μην υπάρχει φόβος, έτσι, για οτιδήποτε. Λοιπόν, βρίσκουμε το κέντρο και είναι πολύ εύκολο γιατί είναι το κέντρο του χερουλιού, έτσι. Και αρχίζουμε λοιπόν τώρα να ράβουμε πολύ προσεκτικά και πολύ πολύ καλά. Δηλαδή θα μου περνάτε κάθε τρύπα 2-3 φορές. Αυτό θα το βάλουμε μετά μέσα, δεν θα φαίνεται.
Έτσι, λοιπόν, 3 φορές σε κάθε τρυπούλα θα μου το κάνετε αυτό. Βάλαμε λοιπόν και τη σουστίτσα μας, ερχόμαστε εδώ τώρα. Να ξεκινήσω από εδώ για να το κρύψουμε από κάτω. Καταλάβετε τον κόμπο. Εκεί. Οπότε θα βάλουμε αυτό εδώ να μην φαίνεται. Λοιπόν, και πάμε τώρα να ράψουμε και αυτό. Ωραία. Και αυτό 3-4 φορούλες για να είναι η τσαντούλα μας σταθερή. Εκεί. Νομίζω φτάνει από αυτή την πλευρά. Πάμε και από την άλλη. Εκεί. Μια χαρά είναι εκεί. Λοιπόν, και πάμε να τη ράψουμε και από εδώ. Και η τσαντούλα μας είναι έτοιμη. Πέστε μου ότι δεν είναι μία κούκλα. Δεν είναι. Υπέροχη. Και έτσι να την κρατήσει κανείς. Κοιτάξτε εδώ τι ομορφιά. Κοιτάξτε. Και έτσι να την κρατήσει. Είναι ένα όνειρο. Λοιπόν, εγώ χάρηκα πάρα πολύ για αυτή τη δημιουργία, σας μιλάω ειλικρινά. Είναι κάτι διαφορετικό, εντάξει, γιατί το είχαμε κάνει πολύ, είναι πανέμορφη και η άλλη τσάντα, αλλά να κάνουμε και κάτι διαφορετικό, έτσι. Λοιπόν, εάν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε. Και το έχετε μάθει. Εάν δεν έχετε κάνει, θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε και το κουδουνάκι, γιατί έχουμε να κάνουμε πολλά και διάφορα και δεν θα σας έρχονται ενημερώσεις αν δεν κάνετε εγγραφή και πατήσετε το κουδουνάκι, έτσι. Θα μας βρίσκετε απλώς τυχαία. Ενώ έτσι θα μας βρίσκετε κάθε φορά που ανεβάζουμε κάτι και ανεβάζουμε σχεδόν κάθε μέρα. Έτσι. Λοιπόν, αφήστε μου κάνα σχόλιο, μου αρέσει πάρα πολύ να τα διαβάζω. 6,5 ώρα το πρωί τα διαβάζω, έτσι να το ξέρετε, με το όνομά τη. Θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook. Αν θέλετε κάντε και εκεί την εγγραφή σας. Και για όλα τα υλικά θα τα βρείτε στο πλέξιμο, ράψιμο και έντυπο. Το kit της τσάντας θα υπάρχει και κάτω από την περιγραφή του βίντεο. Αν πατήσετε πάνω εκεί στην περιγραφή του βίντεο θα το βρείτε από κάτω με link. Και στο πλέξιμο, ράψιμο και έντυπα.gr θα υπάρχει το kit της τσάντας. Εάν κάποιοι δεν θέλετε να δώσετε την παραγγελία σας ηλεκτρονικά, μπορείτε να πάρετε με ένα τηλέφωνο να τη δώσετε τηλεφωνικά και εμείς θα φροντίσουμε να τη φέρουμε στην πόρτα σας. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι να είστε όλοι καλά, να προσέχετε τον εαυτό σας, φιλάκια πολλά.